Με τους παλιορουφιάνους που είναι μια ρουφιάνα από το κόμμα σου και μας σύρει στα δικαστήρια κατηγορουμένους. Πέρα από την κρίση λοιπόν, ένα λεπτό, τέθηκε ένα θέμα προσωπικό και δεν επιτρέπω σε κανέναν. Ξέρετε ποια είναι η κρίση δημοκρατίας? Κυρία Δούρου, αναφερθήκατε σε ένα θέμα προσωπικό, μην μιλάτε γενικώς. Και εμφανίζονται σήμερα. Οι οποίοι θα πάνε τη χώρα 500 χρόνια πίσω. Άντε βρε νούμερο, άντε βρε νούμερο. Θα πάμε 500 χρόνια πίσω τη χώρα. Η χώρα 500 χρόνια πίσω. Άντε βρε νούμερο, άντε βρε νούμερο. Θα πάμε 500 χρόνια πίσω τη χώρα. Όχι.